Όσο θέλεις. Ένας αποκλείσεις το υπολογιστή, δεν είναι το χρόνο σου. Break that. Α, περίμενε. Από τότε, από πίσω είναι πάνω. Είσαι ηλίθιος. Κάνε μια κολλά του παρεμιλτό. Σκοπόθηκε. Αυτό εντάξει, είναι θεωρώ πολύ δύσκολο. Το άλλο πίσω, το άλλο. Το άλλο μπορεί να κάνει τη γυμούρα. Έλα ρε. Ας τον καλλιτέχνη ρε να δημιουργήσει. Ναι ρε μαλάκα. Ναι, ο Μίλτος τώρα ετοιμάζεται για το μεγάλο κόλπο. Μίλτο, μια δήλωση. Τι? Μια δήλωση πριν το μεγάλο κόλπο. Θα κάνω ό,τι μπορέσω. Οκ. Έλα. Σίγουρα, μαλάκα. Το είπες. Μίλτο, άλλη μία. Άλλη μία. Το άλλο κάνε. Το άλλο που γυρίζει και πάλι σου κάνε. Δεν θα κάνω αυτό. Καλά. Κοίτα λίγο. Κοίτα. Το δόθηκε. Εντάξει.